κεράκι στην εικόνα, κεράκι στην εικόνα και καντιλάκι να φωτίζουν τις άγιες τους ψυχές να συμβολίζουν και μας να μας στηρίζουν και μας να μας στηρίζουν. Κεράκι στην εικόνα. Μια απόπειρα να φωτίσουμε μορφές που άφησαν στο πέρασμά τους το άρωμα του παραδείσου. Ιστορίες από το Συναξάρι και το Γεροντικό, αφιερωμένες στο παιδί που όλοι κρύβουμε μέσα μας. Κεράκι στην εικόνα, κεράκι στην εικόνα. Παιδιά, ακολουθήστε με. Σήμερα θα μπούμε σε ένα ναό, σε μια εκκλησία σκοτεινή. Κανένα φως δεν είναι αναμένο, μόνο ένα καντιλάκι μπροστά στο προσκυνητάρι. Ακολουθήστε με αθόρυβα. Πάρτε κερί από το παγκάρι. Εσύ που είσαι ο πιο ψηλός, άναψε το κερί σου από το καντήλι. Δώσε και σε μας φως. Βαδίζουμε στο αριστερό κλίτος του ναού, στο αριστερό μέρος δηλαδή, και προχωρούμε προς το τέμπλο. Είμαστε μπροστά στη βορεινή πύλη του ιερού τώρα. Πλησίασε το κέρι σου στην πόρτα. Βλέπεις? Ένα παλικάρι όμορφο, με πρόσωπο φωτεινό. Το βλέμμα του σοβαρό και κάπως αυστηρό. Στην πλάτη του 2 φτερά μεγάλα. Φοράει ένα θώρακα που θυμίζει αξιωματικό. Κρατάει στο χέρι του ένα σπαθί που βγάζει φωτιά, μια πύρινη ρομφαία. Διάβασε την επιγραφή. Ο Άρχον Μιχαήλ, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Έχει πολλά ονόματα, ταξιάρχης, αρχιστράτηγος και αϊστράτης. Γι' αυτό και στη γιορτή του δεν γιορτάζουν μόνο ο Άγγελος και η Αγγελική, ο Ταξιάρχης και η Ταξιαρχία, ο Μιχαήλ και η Μιχαέλα, αλλά και ο Στράτος και η Στρατούλα, ο Σταμάτης και η Σταματούλα. Αυτό το τελευταίο ακούγεται λίγο περίεργο. Θα σας τα εξηγήσω όλα σιγά σιγά. Κάθε τι με τη σειρά του. Ελάτε τώρα μαζί μου και στην άλλη πύλη του ιερού, στη δεξιά πλευρά του ναού. Άλλο παλικάρι με φτερά. Άλλος άγγελος, αρχάγγελος, ο Γαβριήλ. Κοιτάξτε το γλυκό του πρόσωπο και τα μαλλιά του δεμένα με ένα κορδελάκι που ανεμίζει ανάλαφρα. Στο ένα χέρι του κρατάει μια ράβδο λεπτή και μακριά και στο άλλο έναν κύκλο, μια σφαίρα ας πούμε, με το μονόγραμμα του Χριστού. Αφού φωτίσαμε με το κεράκι μας τις εικόνες τους, δεν μένει παρά να ανοίξω το συναξαριστή μου και να σας μιλήσω για τους αγγέλους. Παίρνω το συναξαριστή του Νοεμβρίου και στις 8 του μηνός διαβάζω «Η σύναξης των αρχιστρατήγων Μιχαήλ και Γαβριήλ και των λοιπών επουρανίων δυνάμεων». Αν μπορούσες να βρεθείς ψηλά στον ουρανό, θα άκουγες εκεί ετούτο το ψαλμό. Κι αν μπορούσες να ανεβείς στου δέντρου τα κλαδιά, θα άκουγες εκεί να λένε τα πουλιά. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς.
μπορούσες να βρεθείς στο γαλάζιο του βυθού, θα άκουγες εκεί τη φωνούλα του ψαριού. Κι αν μπορούσες να ανεβείς στην ψηλότερη κορφή, θα άκουγες κι εκεί την ίδια προσευχή. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Αν μπορούσες να βρεις το περβόλι της καρδιάς, θα άκουγες εκεί τον ύμνο της χαράς. Κι αν μπορούσες να αγαπάς και φίλους και εχθρούς, θα άκουγες με μιας εκείνους τους ψαλμούς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Οι άγγελοι είναι πνεύματα δημιουργημένα από το Θεό, όπως και εμείς οι άνθρωποι. Είναι πλάσματα άειλα, χωρίς σώμα, γι' αυτό και στο τέλος της κάθε ακολουθίας, όταν ο ιερέας κάνει την απόλυση, μνημονεύει και τους αγγέλους λέγοντας «των ουρανίων, αήλων, δυνάμεων, ασωμάτων». Βλέπεις, καλό μου παιδί, ό,τι λέμε για τους αγγέλους, το ξέρουμε από τη μάνα μας στην εκκλησία. Ουράνιες δυνάμεις λοιπόν, άειλες και ασώματες είναι οι άγγελοι. Έργο τους είναι να δοξολογούν το Θεό ακατάπαυστα. Τον ύμνο που ψάλουν τον άκουσε ο προφήτης Ισαΐας όταν είδε σε όραμα τον Κύριο να κάθεται σε ένα μεγάλο θρόνο. Γύρω του στέκονταν τα Σεραφείμ. 6 πτέρυγες είχε το καθένα, 6 φτερούγες δηλαδή. Με τις 2 πτέρυγες κάλυπταν τα πρόσωπα, με τις άλλες 2 τα πόδια και με τις άλλες 2 πετούσαν. Το καθένα από αυτά με μεγάλη φωνή έλεγε προς το άλλο «Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαβαώθ, πλήρης πάσα η γη της δόξης αυτού». Δηλαδή, Άγιος, Άγιος, Άγιος είναι ο Κύριος ο Παντοκράτορ και η γη όλη είναι γεμάτη από τη Θεία Δόξα Του. Σας θύμισε κάτι αυτός ο ύμνος? Ναι, καλά το καταλάβατε. Αυτό τον ύμνο τον ακούμε σε κάθε Θεία Λειτουργία. Τώρα να πούμε και για τον αριθμό τους. Πόσοι είναι οι άγγελοι? Πόσοι στα αλήθεια? Ο προφήτης Δανιήλ, που τους είδε να στέκονται μπροστά στο Θεό, μας είπε πως είναι αμέτρητοι, 1000 χιλιάδες και μύριες μυριάδες. Για να μπορούμε να τους αριθμίσουμε όμως, η παράδοσή μας τους χωρίζει σε 9 τάγματα. Τα Σεραφείμ, τα Χερουβίμ, τους θρόνους, τις κυριότητες, τις δυνάμεις, τις εξουσίες, τις αρχές, τους αρχαγγέλους και τους αγγέλους.
Σαν πολλά σας είπα, σας μπέρδεψα. Λοιπόν, θα τα πούμε άλλη μια φορά μαζί και πιο αργά. Τα 9 αγγελικά τάγματα. Θα λέω εγώ και θα λες και εσύ. Σεραφείμ, Χερουβίμ, θρόνοι, κυριότητες, δυνάμεις, εξουσίες, αρχές, αρχάγγελοι, άγγελοι. Μπράβο, μια χαρά τα είπατε. Λοιπόν, και αυτά πάλι τα 9 τάγματα χωρίζονται σε 3 χορούς αγγέλων. Αυτό το μάθαμε από τον Άγιο Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη. Χοροί αγγέλων. Τι όμορφη φράση. Και εκφράζει ακριβώς αυτό το έργο των ουρανίων δυνάμεων, τη δοξολογία και τον ύμνο του Θεού. Οι άγγελοι είναι αγγελιοφόροι του Θεού. Αυτό σημαίνει άγγελος. Και γίνονται οι οδηγοί των ανθρώπων, οι φύλακες, οι σοφοί σύμβουλοι, οι προστάτες, αλλά και αυτοί που μας παρηγορούν και μας συμπαραστέκονται από την πρώτη στιγμή της γέννησής μας μέχρι την ίστατη του τάφου μας. Οι άγγελοι μοιάζουν με λαμπρούς καθρέφτες που αντανακλούν τη θεϊκή ωραιότητα. Ο Θεός δημιούργησε τους αόρατους αγγέλους πριν τη δημιουργία του ορατού κόσμου και τους έδωσε ένα μεγάλο δώρο που το έχει χαρίσει και σε εμάς τους ανθρώπους. Την ελευθερία. Ήθελε να τον αγαπούν τα κτίσματά του ελεύθερα, χωρίς καμία πίεση και χωρίς καμία υποχρέωση. Ένας άγγελος όμως που ονομαζόταν Εωσφόρος, και Εωσφόρος θα πει αυτός που φέρνει το φως, είπε με το νου του: «Θα ανέβω στον ουρανό, πάνω από τα άστρα του ουρανού θα βάλω το θρόνο μου. Θα καθίσω στην κορυφή του ψηλότερου όρους. Θα ανέβω πάνω από τα νέφη. Θα γίνω όμοιος με τον ύψιστο». Μόλις όμως τα συλλογίστηκε αυτά, άρχισε να πέφτει, να κατρακυλά, να γκρεμίζεται και από άγγελος φωτεινός έγινε δαίμονας σκοτεινός, έγινε ο Σατανάς. Μαζί του κατρακύλησαν κι άλλοι πολλοί άγγελοι. Μεγάλη αναστάτωση επικράτησε. Και τότε ανάμεσα στους αγγέλους πρόβαλε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Στάθηκε μεγαλόπρεπος και δυναμικός ανάμεσα στις στρατιές των ασωμάτων και αναφώνησε «Πρόσχομεν, στόμεν καλός». Δηλαδή, προσέξτε να σταθείτε καλά, μην ακολουθείτε τον υπερήφανο Εωσφόρο που απομακρύνεται από το δημιουργό μας. Σταθείτε, σταματήστε. Η πτώση, το κατρακύλισμα των αγγέλων σταμάτησε. Όσοι ακολούθησαν τον Εωσφόρο έγιναν οι δαίμονες, τα πνεύματα που ακολούθησαν τον δρόμο της υπερηφάνειας και έτσι απομακρύνθηκαν για πάντα από το Θεό και τώρα με μανία και φοβερή αγριότητα προσπαθούν να καταστρέψουν και τους ανθρώπους και να τους παρασύρουν στην κακία τους. Και τι έγινε με τους υπόλοιπους αγγέλους? Αυτό είναι το πιο ωραίο. Όλες οι ουράνιες δυνάμεις, όλες, συνάχθηκαν, συγκεντρώθηκαν γύρω από τον Κύριο και Θεό μας και με πρωτοστάτη τον Μέγα Ταξιάρχη, τον Μιχαήλ, ύμνησαν το Δημιουργό. Αυτή είναι η σύναξη πασών των επουρανίων δυνάμεων. Και αυτή τη σύναξη τιμά η Αγία Εκκλησία μας στις 8 Νοεμβρίου κάθε χρόνο. Και στην εικόνα που θα δούμε στο προσκυνητάρι εικονίζονται οι δύο αρχάγγελοι, ο Μιχαήλ και ο Γαβριήλ, και δίπλα και πίσω τους σε κανονικές σειρές και άλλοι άγγελοι. Λίγοι βέβαια ενδεικτικά όσοι χωράνε στην εικόνα, αφού το είπαμε πρωτήτερα πως είναι αμέτρητοι, χίλιες χιλιάδες και μύριες μυριάδες. Στο κέντρο της εικόνας, μέσα σε έναν κύκλο, είναι ζωγραφισμένος ο Κύριος μας και Κύριος των Αγγέλων, ο Δεσπότης Χριστός.
Από αυτή τη θαυμαστή ιστορία που σας διηγήθηκα, παιδιά, πήρε αφορμή ο λαός μας, ο Ορθόδοξος λαός μας, και γιορτάζει το Σταμάτη και τη Σταματία αυτή τη μεγάλη μέρα, γιατί ο Μιχαήλ σταμάτησε την πτώση των αγγέλων. Και αν θέλουμε κάτι να θυμόμαστε από τη διήγηση αυτή, θα πρότεινα κάθε φορά που ένας πειρασμός έρχεται γλυκά να μας ψιθυρίσει κάτι στο αυτάκι μας και να μας παρασύρει στο κακό, εμείς με το θάρρος και τη δύναμη του Αρχαγγέλου να λέμε στον εαυτό μας «Σταμάτα, στόμεν καλός». Ο Κύριος ποιητής και πατήρ μου, από την ασκιαστώ, ο λυτρωτής και σωτήρ μου, από ποιον να φοβηθώ. Ο Κύριος κεφαλή και πνοή μου, από την ασκιαστώ, ζωοδότης και ζωή μου, από ποιον να φοβηθώ. Ο Κύριος οδηγός και ποιμήν μου, από την ασκιαστώ, καταφύγη και λιμήν μου, από ποιον να φοβηθώ. Να φοβηθώ. Ο Κύριος πόμα και κρατήρ μου, από την ασκιαστώ, δώρο και αντίδωρου δοτή μου, από ποιον να φοβηθώ. Ο Κύριος ιατρός και νηπτήρ μου, από την ασκιαστώ, λουτρό μετανοίας και λουτήρ μου, από ποιον να φοβηθώ. Ο Κύριος φωτισμός και φωστήρ μου, από την ασκιαστώ, ήλιος νοητός και αστήρ μου, από ποιον να φοβηθώ. Να φοβηθώ. Ο Κύριος ποιητής και πατήρ μου, από την ασκιαστώ, ο λυτρωτής και σωτήρ μου, από ποιον να φοβηθώ. Ο Κύριος κεφαλή και πνοή μου, από την ασκιαστώ, ζωοδότης και ζωή μου, από ποιον να φοβηθώ. Ο Κύριος οδηγός και ποιμήν μου, από την ασκιαστώ, καταφύγη και λιμήν μου, από ποιον να φοβηθώ. Να φοβηθώ. Σήμερα, καλά μου παιδιά, μιλάμε για τους αγγέλους. Κάθε χρόνο τέτοιες μέρες μιλάω στα μαθητούδια μου για το φύλακα άγγελο. Αυτόν που ο Θεός έχει βάλει κοντά στον καθένα μας για να μας προσέχει, να μας βοηθά να μένουμε κοντά στο Θεό, να μας καθοδηγεί στο καλό και να μας δίνει θάρρος ώστε να αποφεύγουμε τις παγίδες του διαβόλου. Λοιπόν, επειδή το φύλακα άγγελο συνήθως δεν τον βλέπουμε, ξεχνάμε την παρουσία του και νομίζουμε ότι δεν υπάρχει. Όμως, ο φύλακας άγγελος είναι εδώ, πλάι μου. Έρχεται τόσο κοντά μου όσο του επιτρέπω. Αν εγώ με τις σκέψεις, με τα λόγια ή τις πράξεις μου του δείχνω πως δεν θέλω καθόλου τη συντροφιά του, εκείνος διακριτικά απομακρύνεται και περιμένει πότε επιτέλους θα στραφώ προς εκείνον
και θα αναζητήσω την παρέα του και την προστασία του. Και μόλις το κάνω, όλο χαρά έρχεται κοντά μου, έρχεται, παίρνει την προσευχή μου και την πηγαίνει στον ουρανό και από εκεί μου φέρνει τη θεϊκή ευλογία. Σας είπα νωρίτερα πως συνήθως δεν βλέπουμε το φύλακα-άγγελο. Και είπα συνήθως γιατί κάποιοι, μικροί ή μεγάλοι, τον είδαν, τον βλέπουν. Ένα μικρό κορίτσι πριν μερικά χρόνια είδε το φύλακα-άγγελο. Όταν μεγάλωσε έγινε μοναχή, Αλεξάνδρα μοναχή, και έγραψε ένα βιβλίο που αναφέρεται στους αγγέλους. Ο τίτλος του «Οι άγγελοι, μια ζωντανή παρουσία». Από αυτό το βιβλίο θα σας διαβάσω πώς ακριβώς έγινε. Ήμουνα 7 χρονών όταν, ξημερώματα ήταν, τους είδα να στέκονται μπροστά μου. Ήταν άγγελοι. Είμαι τόσο σίγουρη σήμερα ότι ήταν άγγελοι, όσο ήμουνα και τότε που τους είδα. Δεν ήταν όνειρο, δεν ήταν φαντασία αυτό που έβλεπα. Ήταν εκεί, ολοζώντανοι. Τους έβλεπα, τους ένιωθα βαθιά μέσα μου. Τους έβλεπα τόσο καθαρά, ευδιάκριτα. Δεν ξαφνιάστηκα, ούτε φοβήθηκα. Εκείνο που πολύ έντονα ένιωσα ήταν μια βαθιά, απερίγραπτη αγαλίαση, μια γλυκιά χαρά. Ήθελα να τους μιλήσω, να τους αγγίξω. Το παιδικό μας δωμάτιο άρχισε να φωτίζεται με το φως της αυγής. Ξαφνικά είδα μια ομάδα αγγέλων να στέκονται σαν να μιλούσαν μεταξύ τους γύρω από το κρεβάτι του μικρότερου αδερφού μας. Ήμουνα σίγουρη ότι μιλούσαν, αν και δεν άκουγα τις φωνές τους. Φορούσαν μακριά ρούχα σαν ρόμπες με διάφορα απαλά χρώματα. Τα μαλλιά τους πλούσια έπεφταν στους ώμους και είχαν του καθενός διαφορετική απόχρωση, από ανοιχτά ξανθά ως σκούρα μαύρα. Δεν είχαν φτερούγες. Στο κάτω μέρος του κρεβατιού του αδερφού μου, λίγο πιο μακριά από τους άλλους, στεκόταν ένας άλλος άγγελος, ψηλότερος και πολύ όμορφος, με μεγάλες άσπρες φτερούγες. Στο δεξί του χέρι κρατούσε ένα αναμένο κερί και φαινόταν να μην ανήκει στην ομάδα των άλλων αγγέλων. Μέσα μου βαθιά ήξερα ότι αυτός ήταν φύλακας άγγελος. Εκείνη τη στιγμή αντιλήφθηκα την παρουσία ενός άλλου αγγέλου στα πόδια του δικού μου κρεβατιού. Ήταν ψηλός, φορούσε ρούχα με πολύ φαρδιά μανίκια, τα μαλλιά του ήταν πυρόξανθα και η ομορφιά του προσώπου του τέτοια που δεν μπορώ ούτε τώρα να την περιγράψω, γιατί δεν συγκρίνεται με κανένα όν επί της γης και με τίποτε ανθρώπινο. Τα φτερά του ήταν πίσω και γυρισμένα προς τα πάνω. Το ένα του χέρι ήταν ψηλά στο στήθος και με το άλλο κρατούσε το κερί. Το χαμόγελό του μπορώ να το περιγράψω μόνο με μια λέξη. Αγγελικό. Όλη του η παρουσία αντανακλούσε αγάπη, στοργή, φροντίδα, κατανόηση και ασφάλεια. Γοητευμένη από ό,τι ζούσα, πέταξα τα σκεπάσματά μου και γονάτισα στην άκρη στο κρεβάτι. Άπλωσα το χέρι μου με μια έντονη επιθυμία να αγγίξω το χαμογελαστό φύλακά μου. Αλλά εκείνος έκανε ένα βήμα πίσω και κούνησε ευγενικά το κεφάλι του. Ήμουν τόσο κοντά του, θα μπορούσα εύκολα να τον αγγίξω. «Ω, σε παρακαλώ, μη φεύγεις», είπα δυνατά. Και όλοι οι άλλοι άγγελοι με κοίταξαν και νόμιζω πως άκουσα ένα ελαφρό γέλιο. Αλλά δεν μπορώ να πω τώρα με βεβαιότητα ότι άκουσα κάποιον ήχο, αν και ξέρω καλά πως οι άγγελοι χαμογέλασαν. Έπειτα εξαφανίστηκαν. Δεν ήμουνα παρά ένα παιδί όταν είδα το φύλακα άγγελό μου. Καθώς τα χρόνια περνούσαν,
Κάπου θυμόμουν αυτό το γεγονός και εξακολουθούσα να νιώθω την παρουσία του φύλακα αγγέλου μου. Αλλά με λύπη μου ομολογώ ότι τις περισσότερες φορές τον αγνόησα. Στα χρόνια που ακολούθησαν, ίσως εξαιτίας όλων όσων έζησα κατά τον πόλεμο και στους ποικίλους διωγμούς, βασανίστηκα πολύ από δαιμονικούς εφιάλτες. Η μόνη σωτηρία μου στη διάρκεια των εφιαλτικών ονείρων ήταν να κάνω το σημείο του Σταυρού. Μια μέρα, κοιτάζοντας μια συλλογή παλαιών εικόνων, έπεσε το μάτι μου σε ένα τρίπτυχο που εικονίζονταν ο φύλακας άγγελος. Στη μεσαία εικόνα, ο άγγελος βοηθούσε τον προστατευόμενό του που κοιμόταν και έβλεπε άσχημο όνειρο. Αργότερα, όταν και πάλι ξύπνησα τρομαγμένη από άσχημο εφιάλτη, θυμήθηκα ξαφνικά την εικόνα και με μια υπερφυσική ευκρίνεια ανακάλεσα στο νου μου αυτά που είχα δει όταν ήμουνα παιδί. Με απόλυτη βεβαιότητα, εκείνη τη στιγμή γύρισα στο φύλακα άγγελό μου, όπως το έκανα στην παιδική μου ηλικία, και ήξερα ότι εκείνος ήταν εκεί, πλάι μου, έτοιμος να με προστατεύσει. Εντελώς σίγουρη για την παρουσία του, ηρέμησα και ειρηνικά ξανακοιμήθηκα. Έτσι, με την αφήγηση της μοναχής Αλεξάνδρας, φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Και το μόνο που έχω να σας πω είναι αυτό που ο πατέρας μου ευχόταν κάθε βράδυ όταν έπεφτα για ύπνο. Όνειρα γλυκά και τα αγγελούδια μαζί σας. Κεράκι στην εικόνα, κεράκι στην εικόνα, και καντιλάκι να φωτίζουν τις άγιες τους ψυχές να συμβολίζουν και μας να μας στηρίζουν και μας να μας στηρίζουν. Κεράκι στην εικόνα. Μια απόπειρα να φωτίσουμε μορφές που άφησαν στο πέρασμά τους το άρωμα του παραδείσου. Ιστορίες από το Συναξάρι και το Γεροντικό, αφιερωμένες στο παιδί που όλοι κρύβουμε μέσα μας. Κεράκι στην εικόνα, κεράκι στην εικόνα,